Γεια σας κύριε, καλημέρα σας. Θέλουμε να φύγουμε να μας κάνετε το λογαριασμό. Γιατί φεύγετε, τώρα που έφταξε ο καιρός. Αφήστε κύριε, έχουμε δουλειές, μακάρι να μπορούσαμε να τις ακυρώσουμε, αλλά δεν γίνεται. Αλλά μισό λεπτό να σου κάνω λίγο το λογαριασμό. Όχι, λίγο πολλά μου το κάνεις καράκι, να πληρώσουμε. Πόσο είναι? Είναι 80.000. 80.000, πολύ ωραία, περάσαμε, ευχαριστούμε, μας ξαναπληρώσουμε. Γεια σας. Ευχαριστώ, είναι όμως ακόμα 20.000. 20.000, σε ποιο πράγμα κύριε 20.000? Για το minibar. Μινιμπάρ 20.000! Μωρή είχες τίποτα από το μινιμπάρ. Ούτε εγώ κύριε δεν είχα τίποτα. Δηλαδή άμα ήταν μαξιμπάρ τα πληρώνω. Κάνα εκατομμύριο. Όχι κύριε, ήταν δίπλα σας. Άμα θέλατε, ας ανοίγατε ψηλιάκι και να μας παίρνατε κάτι να πιείτε. Πλήρωσε. Καλά, ορίστε κύριε. Και αλλά για ποιο λόγο όμως, δηλαδή αναγκαστικό να πληρώσουμε. Μια θα βασίλει στο ξενοδοχείο κύριε. Καλά, εντάξει. Κρατήστε, άντε 20.000. Ευχαριστώ. Είναι όμως και 65.000. 65.000! Αν είναι δυνατόν κύριε, μα πώς δουλεύουνε. Κύριε, για ποιο λόγο 65.000? Είναι 65.000 για την πισίνα. Μωρή, κάτσε να βγει στην πισίνα, πας να πλακάρει και πληρώνει τα σπασμένα τώρα. Μπάνιο κάνω, εγώ δεν έκανα τίποτα. Ούτε εγώ κύριε δεν πήγα στην πισίνα. Συγγνώμη κύριε, ήταν δίπλα σας καινούργια να Τι καινούργια. να πω, και αυτό μέσα σε αυτό το φασίλις που στον είπατε. Και αυτό εκεί μέσα. Διαστηχάμε και τρίτο μες στο δωμάτιο και δεν το ξέραμε. Τι να σας κάνω κύριε, εγώ τη δουλειά μου κάνω. Ορίστε, πάρτε άλλες 60.000, πόσο είναι. Ευχαριστώ. Είναι και τέλος άλλες 10.000, σύνολο 100. Τι, για ποιο πράγμα κύριε 10.000. Μας δουλεύουνε τώρα. Για τη δίσκο. Για τη δίσκο. Ποια δίσκο κύριε, δεν έχουμε πάει σε καμία δίσκο. Την καινούργια δίσκο που είναι από κάτω, ωραία, πολύ ωραία, ανακαινισμένη. Τι λέτε κύριε, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Καλά, καλά, ορίστε. Πάρτε λοιπόν τις 100.000, δώστε μου εμένα πίσω τις 80.000. Τι κάνετε κύριε, τι κάνετε εκεί. Α, τι κάνω κύριε, παίρνω πίσω τις 80.000 μου. Γιατί τις φέρνετε, φέρτε τις εδώ. Για αφού μου τις χρωστάς κύριε. Μα πώς σας χρωστάω λεφτά. Γιατί και εσύ πήγες με τη γυναίκα να πιες μια ωραία βραδιά. Όχι κύριε, εγώ δεν έχω πειράξει την κυρία μου εδώ. Δίπλα μου την είχα, αν ήθελες σας την έπαιρνες. Γεια σας κύριε, θέλω να μου κάνετε... Ποιο μινιμπάρ κύριε μου, μπορεί και τίποτα από μινιμπάρ και πληρώνουμε. Ναι, είναι άλλες 100.000 όμως. Είναι 20.000 για το mini bar. Γιατί τι έκανα ρε. Είναι 20.000 ακόμα για το μινιμπάρ. Ναι, όμως ακόμα είναι 65.000 για την πισίνα. 65.000 μπορεί πως έκανες καμιά δουλειά, έσπασε κάνα και πληρώνει τα σπασμένα τώρα.